Στη φωτογραφία βλέπουμε ένα χρυσό μετάλλιο της Γάλλας Πλακιδίας, κόρης του Θεοδοσίου I, που εχμαλωτίστηκε από τους Ουσιγόνθους και έγινε γυναίκα του βασιλιά τους. Αργότερα η φιλόδοξη γυναίκα ανακατεύτηκε στην πολιτική σαν Αυγούστα, επί της βασιλείας του άντρα της Κωνσταντίνου III και του γιού της Βαλεντινιανού III. Το χρυσό αυτό μετάλλιο βρίσκεται στο Παρίσι, στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Έχω μια πορεία τώρα. Ο άντρας ήταν Ουσιγόνθος? Όχι, Ρωμαίος. Το οποίο εξανάγκασε να παντρευτεί. Του βασιλιά του Ρωσιγότητα, μάλλον. Αυτό άλλο, αυτή την απήγαγαν αυτή. Μετά παντρεύτηκαν κανονικά τον Ρωμαίο. Ο άντρα τη. Ο αδερφό τη που ήταν αυτοκράτορα την ανάγκασε να παντρευτεί το στρατηγό. Το οποίο αναγκήρυξε γι' αυτόν αυτοκράτορα. Και μετά πώ έξεφυγε από αυτόν και παντρεύτηκε τον Κωνσταντίνο Τρίτο. Την αφήσα μετά. Αρχικά ο Άλεριχ και μετά ο Αταούλφ την είχε παντρευτεί. Ο αδερφό του Άλεριχ. Ναι. Α. Αλάριχο είναι ο Αλάριχος. Ναι, και μετά ο Αταούλφ. Να μπορεί την του Αλάριχου στην Ελλάδα. Ναι. Μπορεί κάτι άλλο για την Κάλλα δεν έχεις? Κυρία Κλαδία. Κάλλα. Κάλλα Πλασίδα, εκεί είναι. Πού ήταν αυτή, σε ποια εποχή ήταν, τελευταία γεγονότα της βασιλείας του Θεοδόσιου? Ναι, αδερφή του Ονόριου. Αδερφή του Ονόριου είναι η Κάλλα Πλασίδα. Κάτι λέει για τον Αντίοχο Μουσό. Θέλω να πω για την επιδρομή του Αλάριχου στην Ελλάδα. Πες το. Λοιπόν, ο Ευνούχος Ευτρόπιος δεν είχε καθόλου διάθεση, όπως θα εξηγήσουμε μετά από λίγο, να προλάβει όσα δυνάμει είχαν ο Ραφούς ο Ρουφίνος εναντίον της κεντρικής Ελλάδας. Ο Ρουφίνος είχε διορίσει αρχηγό στη φρουρά των Θερμοπυλών το Γερόντιο και ανθίποτο της Ελλάδας τον Αντίοχο. Αυτός είναι αγαπημένος σου. Άλλο, καμία σχέση. Α. Που και οι δύο ήταν έτοιμοι να ανοίξουν τις πύλες της χώρας στον Αλάριχο. Ο Αλάριχος ήταν αρχηγός των Το Γότφρον, τον Γερμανό, ναι. Αλλά άραγε υπήρξαν αυτοί οι άνθρωποι κοινοί προδότες, τυφλά όργανα του Ρουφίνου και παραβάτες των πιο ιερών καθηκόντων, απλώς για να επακούσουν στα παραγγέλματα του Πρωθυπουργού. Το πράγμα φαίνεται τόσο πιο πολύ απίθανο, όσο στο μεταξύ ο Ρουφίνος είχε θανατωθεί. Και οι διάφορες αποδείξεις φανερώνουν ότι άλλοι λόγοι παγόρεσαν την καταστροφική τους διαγωγή. Ο Ζώσιμος λέει ότι ο πατέρας του Αντίοχου, Μουσόνιος, ήταν Έλληνας πολύ μορφωμένος και από τις τρεις γιους του, ο Μουσόνιος και ο Αξίοχος ήταν φάμελοι με τον πατέρα τους και στη μόρφωση και στην καλοσύνη. Ενώ ο Αντίοχος ήταν εντελώς διαφορετικός από αυτούς, ήταν άντρας πολύ πονηρός. Είναι γνωστό ότι ο Ζώσιμος δεν επαινεί συνήθως παρά μόνο τους εθνικούς και τους χριστιανούς γενικά, τους θηλυτεύει πικρά. Ώστε δίκαια από την αφήγησή του μπορούμε να συμπεράνουμε ότι ο γέροντας Μουσόνιος και οι δυο του γιοι είχαν μείνει πιστοί στην αρχαία θρησκεία. Και ο τρίτος γιος, ο Αντίοχος, είχε σπαστεί τη νέα θρησκεία. Ναι. Οι εθνικοί ποιοι ήταν αυτοί που. Δωδεκαθεϊστές, παγανιστές. Αν που πίστευαν ακόμα στους Δωδεκαθεϊστές. Ναι. Εκτός από αυτό, ο Ευνάπιος εξιστορεί ότι οι μοναχοί διευκόλυναν πολύ την επιδρομή του Αλάριχου, ναι, ναι. Επιβεβαιώνοντας ότι τι άφτας αυτό τα σπήλας απέδειξε της Ελλάδος ή τον ταφέα η μάτι ερχόντων ακολύτως προς παρελισελθούσα ασέβεια. Από αυτά πιθανόν θεωρήθηκε ότι ο Ρουφίνος στην εκτέλεση των προδοτικών του αποφάσεων επωφελήθηκε προπάντων από την αντιπάθεια των χριστιανών στην ειδωλολατρεία που αν και ήταν λίγοι στην κεντρική Ελλάδα και όσα αυτά τα χρόνια βλέπαν τους εθνικούς να εκτελούν τη λατρεία τους ανεμπόδιστα, ήταν διατεθειμένοι να συμμαχήσουν με τους Γότθους για να προκαλέσουν τελικά κύρια πληγή στους αντιπάλους τους. Φοβερό αυτό, συγκλονιστικό. Ναι. Δηλαδή οι χριστιανοί. Όχι όλοι. Πολλοί αντιπαθούσαν τους ειδωλολάτρες. Βασικά αυτοί που κάλεσαν. Αυτοί που συνεργάστηκαν. Όχι, να σου πω, αυτοί που συνεργάστηκαν με τον Αλάριχο ήταν Αριανοί βασικά. Δηλαδή, αιρετική. Ναι, δεν ήταν ορθόδοξη. Δεν ήταν νέα, άρα αίρεση. Οι περισσότεροι οι Γερμανοί ήταν Αριανοί, όπως και αυτοί που ήταν στην Ελλάδα. Ήταν οι Γότθοι βέβαια Αριανοί. Ναι. Αλλά καθόλου λιγότερο χριστιανοί και ικανοί να βοηθήσουν στον θρίαβο των συμμάχων τους, ιδίως με την ιερή τους καταστροφή. Α, γι' αυτό τους άφησαν. Ναι. Οι Γότθοι ήταν χριστιανοί δηλαδή. Αριανοί. Ναι. Και τμήμα του Ελλήνων που ήταν εδώ στην Ελλάδα ήταν, ναι. Ώστε, αν η γνώμη αυτή είναι αληθινή. Ο Γερόντιος, ο Αντίοχος και οι γύρω τους νόμιζαν ότι υπηρετούν το συμφέρον της θρησκείας τους με το να συμμαχούν με τον Αλάριχο. Mm-hmm. Και έτσι εξηγείται πολύ πιο δίκαια η διαγωγή τους παρά με την απλή και κοινή προδοσία. Σωστό ισχύει αυτό, κατά τη γνώμη σας. Ναι, ναι, ναι.
Καλά, είχα δολοδοκίσει. Όχι, το βέβαια του δολοδόκισε και ο Ρουφίνο, έτσι, του δολοδόκισε με χρήματα. Ναι. Και αφήσαν τη φορά να περάσει στι θερμοπύλε και τα λοιπά και στο ισμό. Ο Ρουφίνο έκανε για προσωπικού λόγου, για να λέει αυτό. Ναι. Αλλά οι φρουραρχικοί δολοδοκηθήκαν να αφήσουν να περάσουν οι Γερμανοί. Αλλά και άλλε αποδείξει φανερώνουν ότι την πλειονεξία του Αλάριχου στην προκείμενη επιδρομή υπέθαλψαν οι θρησκευτικέ θεωρίε που περίσχυσαν τότε. Μετά από το θάνατο του Ρουφίνου, όχι μόνο ο Ευτρόπιος δεν έκανε τίποτα για να εμποδίσει την εισβολή του ηγεμόνα των Γότων, αλλά τον ίδιο χρόνο, πιο το 395 και 996, ναι, ναι. Υπαγόρευσε νόμο στον Αρκάδιο, με τον οποίο αφαιρέθηκαν από τους ιερείς, τους προϊστάμενους και τους υπηρέτες των εθνικών ιερών, όλα τους τα προνόμια. Mm. Α, ήθελε να φέρει το χριστιανισμό λοιπόν αυτή. Mm. Και μετά από μερικά χρόνια, σαν να μην αρκούσαν οι καταστροφές των διαφόρων κτισμάτων της αρχαίας θρησκείας που έγιναν από τον Αλάριχο, ο Αρκάδιος διέταξε κατηγορηματικά με άλλο νόμο να γκρεμιστούν οι ναοί της ειδωλολατρίας και τα υλικά τους να χρησιμοποιηθούν σαν δημόσια οικοδομήματα. Mm-hmm. Δρόμους, βρύσες, τείχη και υδρογόνια. Βέβαια, είχε έρθει και ο Στυλίχο από τη Δύση να βοηθήσει, βέβαια. Έτσι, δεν το λέει πιο κάτω. Όχι. Σε τι είναι ο μόνος που πολέμησε τον Άρχο ήταν ο Στυλίχο από τη Δύση. Είχε έρθει από την Ιταλία σαν τέρμα να βοηθήσει. Αλλά δεν νίκησε. Νίκησε σε μια μάχη, αλλά μετά τους άφησε. Τους νίκησε στην Ιλία κάπου. Από αυτό γίνεται φανερό και πάλι ότι αν οι διάδοχοι του Ρουφίνου δεν συνέχισαν τη συνεννόηση με τον Αλάριχο, όμως έβλεπαν τουλάχιστον ευχάριστα όσο αυτά έκανε, σαν αποτελεσματικά. Όμως έβλεπαν τουλάχιστον ευχάριστα όσο αυτό έκανε, σαν αποτελεσματικά στην κατατρόπωση των τελευταίων λειψάνων της αρχαίας λατρείας. Συγκλονιστικά είναι αυτά. Οπωσδήποτε ο Αλάριχος, όταν αναχώρησε από τη Θράκη, πήγε στην αρχή στη Μακεδονία και έπειτα στη Θεσσαλία, πάντα καταστρεφόμενος τα εν μέσω. Στις αρχές του 396, φτάνοντας κοντά στις Θερμοπύλες, ανήγγειλε κρυφά τον ερχομό του και στον Αντίοχο, τον Ανθίπατο, και στο Γερόντιο, τον προϊστάμενο της φρουράς των Θερμοπυλών. Mm-hmm. Και συγχρόνως ο Γερόντιος, αφού έφυγε μαζί με τους φρουρούς, άφησε ελεύθερη και ανεμπόδιστη την είσοδο των βαρβάρων στην Ελλάδα. Ναι, ναι. Ο Ζώσιμος τα λέει αυτά, ναι, ναι. Τα σχετικά βέβαια λέμε με αυτή την προδοσία του Γεροντίου αφισβητούνται από τους νεότερους ερευνητές. Δεν αναφέρονται με σαφήνεια από τους αρχαίους. Όχι, ο Ζώσιμος τα λέει καθαρά. Ο συγγραφέας Ευνάπιος θεωρεί τη διάβαση των Γότων από τις Θερμοπύλες έργο προδοτών μοναχών χριστιανών. Ναι, ναι, το λέει ο Ευνάπιος. Το λέει ο Ευνάπιος. Ναι. Που όντας πολυπληθείς ακολουθούσαν το στρατό του Αλάριχου. Ναι, ναι. Ευνάπιος. Ο ναι. Αλάριχος, ναι. Λοιπόν. Εντάξει, και ο Ζώσιμος ήταν κόμις, Count. Και συγχρόνως ο Γερόντιος, αφού έφυγε μαζί με τους φρουρούς, άφησε ελεύθερη την υπόθεση. Λοιπόν, και αυτοί τους οδηγούμενοι από πολύ άρθρους μοναχούς καταπλημμύρισαν τα πάντα ανάμεσα στις Θερμοπύλες και στην Αττική, τη Λοκρίδα, τη Φωκίδα, τη Βιωτία, λαιλατώντας και σφάζοντας όλους τους άνδρες και χμαλωτίζοντας όλες τις γυναίκες και τα παιδιά. Mm-hmm. Η συμφορά ήταν τόσο στο Ζώσιμος, που έζησε αργότερα, μετά από 50 χρόνια, βεβαιώνει ότι ως τα χρόνια του φαίνονταν ακόμη τα σημάδια της. Ναι. Ναι, το λέει. Στη Βιωτία, μόνο η πόλη των Θηβών που ήταν καλά οχυρωμένη διέφυγε την πολιορκία. Γιατί ο Αλάριχος, επειδή δεν είχε πολιορκητικές μηχανές και επειδή τον ενδιέφερε η εύκολη λία, θεώρησε περιττό να καθυστερήσει εδώ. Αφού κατέβηκε όμως από το Μικυθερόνα στην Αττική, κατέστρεψε πρώτα το μεγάλο ιερό που σωζόταν ακόμη στη Λευσίνα, ναι. Και θανάτωσε τον Ιλάριο και μερικούς άλλους ονομαστούς και πιστούς οπαδούς του αρχαίου δόγματος. Ναι. Έπειτα πλησίασε στην Αθήνα, που για την τύχη της σε αυτή την κρίσιμη εποχή υπάρχουν διάφορες παραδόσεις. Ναι. Ο Ζώσιμος δεν αναφέρει τίποτα για την Ελευσίνα, αν και η καταστροφή της φαίνεται σίγουρη, γιατί επιβεβαιώνεται κατηγορηματικά από τον Ευνάπιο. Μιλώντας για την Αθήνα, βεβαιώνει ότι ο Αλάριχος, όταν ήλθε με όλο το στρατό του εναντίον της πόλης, είδε στο τείχος να βρίσκεται η Αθηνά, που την υπεράσπιζε. Ναι, ναι, ναι. Όπως εικονίζεται στα γάλματα, δηλαδή οπλισμένη και κάπως έτοιμη να αντικρούσει τους εχθρούς και τον ήρωα Αχιλλέα, ναι. Έτσι όπως την παρουσίασε ο Ομήρος ο Στρώες, όταν πολεμούσε για να εκδικηθεί το θάνατο του Πάτροκλου. Και αφού σεβάστηκε αυτή την παρουσία, ο Αλάριχος ματέωσε κάθε επιχείρηση εναντίον της πόλης. Α, χάρη της Αθηνάς, Ναι, είδαν όραμα. Το λέει ο Ζώσιμος, ήταν όραμα. Όραμα ήταν. Και έστειλε κήρυκες για ειρήνη. Ναι. Και αφού δέχτηκε τις απαντήσεις των Αθηναίων και έλαβε και έδωσε όρκους, μπήκε με μερικούς άλλους ο γεμόνας των Γότων στην Αθήνα. Ναι. Και αφού φιλοφρονήθηκε και έκανε λουτρό και συμμετείχε σε δείπνο με τους διακεκριμένους της πόλης, και ακόμη αφού πήρε δώρα, αναχώρησε, αφήνοντας άθικτη και την πόλη και όλη την Αττική. Όχι, την Λευσίνα κατάσταση, που είναι μέρος της Αττικής. Ναι, γιατί. Ναι. Γιατί ειδικά την Λευσίνα. Αυτή η διήγηση του Ζώσιμου είναι πολύ μορφα αξιοσημείωτη. Ναι. Πρώτα δείχνει πόσο ήταν ακόμη ριζωμένες πεπιθήσεις στην αρχαία θρησκεία,
γιατί ο ιστορικός αναφέρει σε σοβαρά εκείνη την προστασία της Αθηνάς και του Αχιλλέα. Καλά, και ο ίδιος ήταν 12ο ακόμα. Ελπίζοντας βέβαια ότι πολλοί από τους γνωστούς του θα την πίστευαν, έπειτα γίνεται φανερό από αυτή ότι η πόλη δεν έπαθε τίποτα από την επιδρομή του Αλάριχου. Όμως άλλες μαρτυρίες παρουσιάζουν διαφορετικά τα πράγματα. Ο Ρωμαίος ποιητής Κλαβδιανός, ο συνήθως. Ναι. Ο Άγιος Ιερώνυμος και ο ιστορικός της Εκκλησίας Φιλοστόργιος αναφέρουν ονομαστικά την Αθήνα ανάμεσα στις πόλεις που, αφού έπεσαν στα χέρια των βαρβάρων, έπαθαν από αυτούς. Τι ισχύει κατά τη γνώμη σας, καταστράφηκε ή όχι? Δεν καταστράφηκε η Αθήνα. Όχι. Το Φιλοστόργιο δεν το βρήκα το βιβλίο του, δεν το έχω βρει. Τα άλλα τα έχω. Όμοια σαν απόδειξη των συμφορών που έπαθε τότε η Αθήνα, θεωρείται και αυτό ότι ο Συνέσιος, όπως θα δούμε, ήταν ένας από τους άντρες εκείνους που, αν και έζησαν στο τέλος του 4ου μετά Χριστόν αιώνα, μπορούσαν να θεωρηθούν σαν γνήσιοι Έλληνες των παλιών χρόνων. Ώστε η εντύπωση που του προξένησε η Αθήνα δίνει σε εμάς την έννοια της εντύπωσης που θα προξενούσε στον Πλάτων ή στον Αριστοτέλη. Αν ξαφνικά, αφού ανασταίνονταν, επισκέπτονταν την πόλη στα χρόνια αυτά της παρακμής. Είχαμε παρακμήδη λοιπόν, ε. Όχι, δεν είναι παρακμή. Αλλά όμως μερικοί από τους νεότερους παρατηρούν ότι οι πιο πάνω μαρτυρίες για την άλωση της Αθήνας είναι αρκετά όριστες. Και η στενοχώρια και η πικρή ηρωνία του Συνέσιου, ο οποίος δεν αναφέρει τίποτα διαφορετικό για την επιδρομή του Αλάριχου, εξηγείται αρκετά από την παρακμή που η πόλη είχε από καιρό και χωρίς να πάθει νέες συμφορές. Απέναντίας, λένε, η αφήγηση του Ζώσιμου όχι μόνο είναι πιο ξεκάθαρη, όπως πιστεύετε κι εσείς, έτσι δεν είναι? Ναι. Και θα λέγαμε δικαιολογημένη, αλλά και συμφωνεί περισσότερο με τα πράγματα. Η Αθήνα έχει οχυρωθεί ακόμη από την πρώτη εκστρατεία των Γότων και δεν έχει πάθει τίποτα από τον σεισμό που κατέστρεψε, όπως είδαμε πριν, τις περισσότερες πόλεις της Ελλάδας τα τελευταία χρόνια της βασιλείας του Άλεντα. Ώστε φαίνεται λοιπόν πολύ πιο πιθανό ότι ο Αλάριχος, που δεν είχε πολιορκητικές μηχανές και γι' αυτό δεν επιχείρησε ούτε την πολιορκία της Θήβας, αρκέστηκε να πάρει μερικά δώρα και να μπει ειρηνικά στην πόλη για να απολαύσει μόνο για λίγες ημέρες τις ανέσεις και τα άλλα αγαθά της ζωής. Που σώζονταν ακόμη στην πόλη. Γιατί μόνο για λίγες ημέρες, τι έγινε? Συνεχίζει να καταστρέφει άλλες περιοχές. Την πήγε στην Πελπόννησο. Α, και μόνο την Αθήνα. Και μετά στην Ήπειρο, ναι. Εκτός από αυτά, παρατηρείται ότι τα περισσότερα έργα της αρχαίας τέχνης βρίσκονταν τότε στην Αθήνα και αναφέρονται ότι υπήρχαν και μετά από την επιδρομή των Γότων. Ιδίως στο Κολοσσέο, άγαλμα της προστάτρης Αθηνάς και μερικοί άλλοι ανδριάδες θεών και ηρώων στην Ακρόπολη. Και βεβαιώνει κατηγορηματικά ο Συνέσιος ότι αυτά τα χρόνια είχε αφαιρεθεί από την ποικίλη στοά ο πιο ωραίος στολισμός της, δηλαδή η ζωγραφία του Θάσιου Πολύγνωτου. Αλλά αναφέρει κατηγορηματικά ότι αυτή τη σύλληψη την έκανε η πλεονεξία κάποιου Ρωμαίου αυθύπατου. Τι θέλω να πω. Εσείς, οπότε, τη γλίτωσε η Αθήνα. Ναι. Κάτι άλλο? Όχι, αυτό. Να μην σας κουράζω άλλο. Λοιπόν, επίσης είπαμε κάτι τρελή από αυτούς τους 12 θεό τέτοιους. Ναι. Αυτούς που τα βάζουν όλα ελληνικά κτλ. Λένε δήθεν ότι ο Θεοδόσιος, ο Α, κάλεσε τον Αλάριχο. Αφού ήταν νεκρός. Την εποχή που ήρθε ο Αλάριχος ήταν νεκρός ο Θεοδόσιος. Πώς τον κάλεσε? Και λένε διάφορα τρελά, ξέρω εγώ.